Η νέα συλλογή της αγαπημένης μας Νόλα είναι ήδη στο κατάστημά μας και εδώ σου έχω μια φανταστική τσάντα η οποία είναι ξανά διαθέσιμη, back in stock, μου τη ζητούσατε. Είναι η αγαπημένη μας Κολίν, μια φανταστική, πολύ άνετη, πολύ βολική, ευρύχωρη τσάντα. Είναι καπιτονές, ότι δείχνουν σε μαύρο χρώμα αλλά έχει έρθει και σε άλλα χρώματα. Χρυσές λεπτομέρειες, διαθέτει αυτό εδώ το λουράκι το οποίο είναι αρκετά μακρύ, οπότε βολεύει να τη βάζεις στον ώμο. Είναι υπέροχη, είναι καταπληκτική. Έχει εδώ και φερμουάρ, οπότε όπως καταλαβαίνεις ασφαλίζει τα πραγματάκια σου και έχει πάρα πολύ μεγάλη χωρητικότητα. Εσωτερικά διαθέτει και δεύτερο λουράκι. Έβγαλε και τα πράγματα για να δεις πόση μεγάλη χωρητικότητα έχει και πόσο άνετη είναι. Έχει εδώ και ένα φερμουάρ, ένα τσεπάκι βοηθητικό με φερμουάρ και άλλο ένα από εδώ, δύο, λίγο μικρότερα. Όπως σου είπα, διαθέτει και μακρύ λουράκι, το οποίο είναι αποσπόμενο φυσικά και ρυθμιζόμενο, οπότε μπορείς να το κάνεις ό,τι μήκος θέλεις. Έβαλα λοιπόν εδώ και το λουράκι, όπως σου είπα μπορείς να το ρυθμίσεις και να τη βάλεις είτε έτσι στον ώμο, είτε να τη βάλεις χιαστή, αφήνεις ελεύθερα τα χέρια, μια πολυμορφική, μια πολύ χρηστική τσάντα που πραγματικά είναι έροχη και δεν είχε γίνει τυχαία sold out. Πάμε να σου δείξω τι άλλα χρώματα βγαίνει. Εννοείται αγαπημένο καφέ ταμπά χρώμα, φανταστικό, έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα, πολύ εύκολα, χρυσές λεπτομέρειες. Υπέροχη και αυτή ταιριάζει με πάρα πολλά χρώματα επίσης. Βγαίνει σε αυτό το τέλειο μπέζ που δεν είχε βγει μπέζ την προηγούμενη φορά που την είχε βγάλει η εταιρεία, οπότε έβγαλε τώρα και το μπέζ, το οποίο είναι καταπληκτικό, πολύ φίνο, πολύ σικάτο χρώμα, ταιριάζει με τα πάντα. Και υπάρχει και αυτό εδώ. Το λέει Ivory, δεν είναι ακριβώς λευκό, εντάξει, πολύ ωραίο, πολύ αριστοκρατικό. Για το καλοκαίρι, για την άνοιξη είναι υπέροχο και πραγματικά 4 χρώματα στην αγαπημένη μας Κολίν που δεν θα ξέρεις ποιο να διαλέξεις. Μαύρο, Ivory, μπέζ και καφέ. Ποιο χρώμα εσύ προτιμάς? Περιμένω να μου γράψεις κάτω στα σχόλια.